Να πούμε την ιστορία του Μπούσουλα, ότι ο Μπούσουλας δεν είναι επώνυμο, είναι η πηξίδα. Είναι η πηξίδα που στρέφει το καράβι, που το οδηγεί. Και εμείς ακριβώς αυτό το μαγαζί έτσι το στήσαμε για να οδηγούμαστε σε άλλες πολιτείες, σε άλλους χώρους και να ταξιδεύουμε. Μας αρέσει να ταξιδεύουμε. Παντρέψαμε δηλαδή τους Μικρασιάτες, τους πρόσφυγες του Βόλου με της Κεσαριανής. Τσίπουρο, με να μπορεί η νεολαία να τρώει και ο κόσμος. Να υπάρχει παρέα, το γλέφι και να ταξιδεύει ο κόσμος κάπου αλλού από τα προβλήματά του. Ο στόχος μας αυτός είναι. Οι προσφορές θα είναι στο faifai.com.